Απόψε χαιρετώ τη Θεσσαλονίκη με ένα αντιπληκτικό μήνυμα. Είμαι εξαιρετικά ευαισθητοποιημένη όλα αυτά τα τραγικά γεγονότα που διαδραματίζονται στη Λυκή. Το πιο λυπηρό είναι ότι τα χρήματα αυτά του ανέατου πολέμου είναι τα παιδιά. Σήμερα φοράω τη σημαία της χώρας μου που αύριο γιορτάζει μια εξέγερση πανηγενεσίας σημαία της Λυκής για να περνήσω τραγουδώντας. Το σημερινό μου πρόγραμμα είναι αφιερωμένο σε ένα ειρηνιστικό μήνυμα αγάπης για τα θύματα ενός πολέμου που μένεται στη Δυτική Λιβύη.